Βρισκόμαστε στην περιοχή κοντά στο κατεχόμενο χωριό Πέτρα. Έχουμε τους ελαιώνες μας μέσα στην νεκραζόνη. Μετά από τον πόλεμο για 50 χρόνια περίπου, ήταν απαγορευμένη οποιαδήποτε γεωργική δραστηριότητα για θέματα ασφάλειας και επομένως 50 χρόνια μετά, όταν έδωσαν άδεια ουσιαστικά τα Ηνωμένα Έθνη να μπορεί ο κόσμος να ασκήσει οποιαδήποτε δραστηριότητα στην νεκραζόνη, πήραμε και εμείς άδεια, ούτως ώστε να μπορούμε να καλλιεργήσουμε τα χτήματα μέσα στην νεκραζόνη. 160 κιλά. Όχι παραπάνω. Η ιδιαιτερότητα του εδάφους μέσα στην νεκραζόνη είναι ότι ουσιαστικά το έδαφος λέμε ότι είναι παρθένο. Επομένως, θα ήταν πολύ πιο γόνιμο το έδαφος για να ξεκινήσεις μια καλλιέργεια η οποία να είναι υγιής. Βρισκόμαστε σε μια πολύ ιδιαίτερη περιοχή, η οποία έχει αναδείξει το ελαιόλαδο με την υψηλότερη περιεκτικότητα σε φαινόλες που έχει καταγραφεί ποτέ στην παγκόσμια βιβλιογραφία. Κυρίως στις ουσίες ελαιοκανθάλη και ελαιασίνη, οι οποίες είναι οι δύο πιο σπουδαίες ουσίες του ελαιολάδου όσον αφορά τις θεραπευτικές και ευεργετικές του ιδιότητες για την υγεία. Οι φαινόλες είναι μεν κάτι χρήσιμο για την ανθρώπινη υγεία, αλλά το δέντρο της ελιάς στην πραγματικότητα της παράγει για να ανταπεξέλθει στους κινδύνους τους οποίους αντιμετωπίζει το ίδιο. Είναι το οπλοστάσιο το οποίο διαθέτει το δέντρο της ελιάς προκειμένου να αμυνθεί απέναντι στα έντομα και στους μικροοργανισμούς οι οποίοι μπορεί να το βλάψουν. Οι ουσίες αυτές γεννιούνται μόνο τη στιγμή που ο καρπός υφίσταται μία βλάβη και γεννιούνται για να προστατέψουν τον καρπό. Τη στιγμή που εμείς μέσα στο σπαστήρα, στο ηλιοτριβείο σπάμε τον καρπό, γεννιούνται οι ουσίες αυτές τη στιγμή που παράγεται το λάδι. Οι ουσίες αυτές, καθώς μπαίνουν μέσα στο σώμα μας και απορροφώνται, φτάνουν μέσα στα λιποσωματίδια τα οποία κυκλοφορούν στο αίμα μας που περιέχουν τη χολυστερίνη και εκεί ακριβώς δρούν ως αντιοξυδωτικές ουσίες. Και έτσι προστατεύουν την χολυστερίνη να μην οξυδώνεται και άρα να μην επικάθεται στα τυχώματα των αγγείων μας. Τότε έχουμε μία προστασία του καρδιαγγειακού συστήματος. Yo estoy en contra de hablar de superalimentos. Eso es comercial. Pero si hubiese algún superalimento sería el aceite de oliva. Not too long ago, there was a belief that all fats were bad. But what we've come to understand is that there are different types of fat. So there was a big debate. Should it be margarine or should it be butter? And that's where the Mediterranean diet really became important, because it really provided a third option. It wasn't lots of butter, it wasn't lots of margarine, it was healthy fats.